Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε και από μένα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα μαζί μας εδώ, στην ετήσια εκδήλωση Think with Google. Τι έχει συμβεί το χρόνο αυτό που πέρασε από την τελευταία φορά που βρεθήκαμε σε αυτή την ίδια αίθουσα? Έχουν συμβεί πάρα πολλά. Εμείς στην Google πλέον μετράμε 7 προϊόντα με πάνω από 1 δισεκατομμύριο χρήστες. Ανεβάζουμε πάνω από 1,2 δισεκατομμύρια φωτογραφίες κάθε μέρα στο διαδίκτυο. Και το YouTube πλέον μετράει ανά λεπτό 500 ώρες νέου περιεχομένου, το οποίο ανεβαίνει κάθε λεπτό. Πολύ εντυπωσιακά νούμερα. Το πιο εντυπωσιακό όμως, αυτό που θεωρώ εγώ ότι είναι το πιο εντυπωσιακό που συνέβη την τελευταία χρονιά, είναι η εξέλιξη στα θέματα της τεχνητής νοημοσύνης και του machine learning, όπως μας είπε ο Ηλίας και όπως θα ακούσουμε και στη συνέχεια σήμερα. Θα ήθελα να ρωτήσω, ποιοι εδώ σήμερα θεωρούν ότι στη σημερινή ημέρα χρησιμοποίησαν artificial intelligence και machine learning? Αν μπορείτε να σηκώσετε χέρια. Ένα μικρό ποσοστό. Αν σας έλεγα όμως πόσοι σήμερα χρησιμοποιήσατε τη μηχανή αναζήτηση της Google, ή πόσοι χρησιμοποιήσατε το YouTube, ή πόσοι χρησιμοποιήσατε τα Google Photos για να ομαδοποιήσετε φωτογραφίες και να ψάξετε, για παράδειγμα, φωτογραφίες που είστε εσείς με τα παιδιά σας, ή πόσοι εδώ μέσα χρησιμοποιήσατε τους χάρτες της Google, προκειμένου να φτάσετε εδώ που βρισκόμαστε σήμερα. Θεωρώ ότι θα σηκωθούν πολύ περισσότερα χέρια, άρα καταλαβαίνουμε όλοι ότι πλέον η τεχνητή νοημοσύνη και το machine learning είναι μια καθημερινότητα. Το χρησιμοποιούμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε, χωρίς να το ξέρουμε μάλλον, αλλά θα το καταλάβουμε λίγο καλύτερα σήμερα με αυτά που θα ακούσουμε. Σίγουρα όμως η τεχνητή νοημοσύνη, το machine learning, έχει πολλές εφαρμογές και όσον αφορά τις επιχειρήσεις. Και είδαμε την περίπτωση του Άμπου και πώς προσπαθεί να λύσει ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα για την ανθρωπότητα. Θα δείτε και στα περίπτερα επάνω το Quick Draw, αν κάποιοι από εσάς είχαν έτσι την ευκαιρία να παίξετε με αυτό το πρόγραμμα, όπου ο χρήστης ζωγραφίζει και ο υπολογιστής μαντεύει τι είναι αυτό το οποίο προσπαθεί να φτιάξει, να ζωγραφίσει ο χρήστης. Υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης και θα ακούσουμε σήμερα περισσότερα πάνω σε αυτό. Όμως, αυτό το οποίο πρέπει κανείς να αναρωτηθεί είναι, καθώς η τεχνολογία εξελίσσεται και καθώς πλέον μέσω της τεχνητής νοημοσύνης και του machine learning μπορούμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα και σε ατομικό επίπεδο αλλά και σε επίπεδο επιχειρήσεων, είμαστε σε θέση, μπορούμε να εκμεταλλευτούμε όλα αυτά τα ωφέλη που πλέον μας προσφέρει η τεχνολογία, η οποία εξελίσσεται με ραγδαίους ρυθμούς? Και εδώ ήθελα να κάνω ένα σχόλιο στην εισαγωγή, καθώς μια τελευταία έρευνα που έγινε σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης έδειξε ότι λιγότερο από το μισό του πληθυσμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έχει τις βασικές ψηφιακές δεξιότητες. Ένα 47% μόνο έχει κάποιες βασικές ψηφιακές δεξιότητες. Εμείς λοιπόν σαν Google στην Ευρώπη και στην Ελλάδα προσπαθούμε να καλύψουμε αυτό το χάσμα που υπάρχει και να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο και τις επιχειρήσεις μέσα από τις εκπαιδεύσεις αυτές στις ψηφιακές δεξιότητες που χρειάζονται προκειμένου να εκμεταλλευτείτε αυτά τα οποία πλέον μας προσφέρει όλο και περισσότερο η τεχνολογία. Πριν από 3 χρόνια, εδώ στην Ελλάδα, λανσάραμε μια πρωτοβουλία, την ονομάσαμε Grow Greek Tourism Online, στοχευμένη στον τομέα του τουρισμού, τη βαριά βιομηχανία της χώρας μας, και ξεκινήσαμε να εκπαιδεύουμε τους επαγγελματίες στον τομέα του τουρισμού, πάνω σε αυτές ακριβώς τις ψηφιακές δεξιότητες που θα χρειαστούν στο μέλλον. Εδώ να αναφέρω ότι οι έρευνες που πλέον γίνονται δείχνουν ότι ενώ, όπως είπα, περίπου 47% μόνο των Ευρωπαίων πολιτών έχει αυτές τις βασικές ψηφιακές δεξιότητες, μέχρι το 2020 περίπου το 90% των θέσεων εργασίας θα απαιτούν βασικές ψηφιακές δεξιότητες. Άρα υπάρχει ένα τεράστιο, τεράστιο χάσμα εκεί και πρέπει κάτι να κάνουμε γι' αυτό. Εστιαστήκαμε λοιπόν στον τουρισμό, ξεκινήσαμε να κάνουμε σεμινάρια, αλλά και μέσω μιας ομάδας συμβούλων που εκπαιδεύσαμε, πήγαμε πόρτα-πόρτα σε 80 τουριστικούς προορισμούς ανά την επικράτεια και μέσα και από μια πλατφόρμα η οποία είναι προσβάσιμη από όλους, διαδικτυακή, καταφέραμε να εκπαιδεύσουμε περίπου 70.000 ανθρώπους τα τελευταία 3 χρόνια, συμπεριλαμβανομένων και κάποιων σεμιναρίων που κάναμε σε 37 πανεπιστημιακές σχολές. Προσπαθούμε λοιπόν έτσι και εμείς να κάνουμε αυτό που μπορούμε προκειμένου να ενισχύσουμε αυτές τις ψηφιακές δεξιότητες που θεωρούμε ότι χρειάζονται στις επιχειρήσεις και σε όλους μας.
Η σημερινή ατζέντα θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Πιστεύω ότι η εκδήλωση έχει ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα και οι ομιλητές είναι καταπληκτικοί, οπότε ελπίζω πραγματικά ότι θα πάρετε πολλές ιδέες από αυτά τα οποία θα ακούσετε, προκειμένου να τις μεταφέρετε στις επιχειρήσεις σας. Καλή διασκέδαση στο πάρτι που θα ακολουθήσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.